Σε μετοπική σύγκρουση με τους άντρες των ΜΑΤ βρίσκονται σχεδόν κάθε βράδυ οι κάτοικοι της Λαβερωτικής. Πρόσεχε! Πρόσεχε! Αυτό ήταν! Ένας επικίνδυνος πόλεμος χαρακομμάτων στη Λεωφόρο Λαβρίου που κρατάει δύο ολόκληρους μήνες και είναι θαύμα που μέχρι στιγμής δεν υπήρξαν θύματα και από τις δύο πλευρές. Όπως αυτό που συνέβη χθες το βράδυ και κατέγραψε η κάμερα του Σταρ. Ένας νεαρός κάτοικος της περιοχής τραυματίστηκε αρκετά σοβαρά στο πρόσωπο από δακρυγόνου που έριξε με όπλο από απόσταση 15 μέτρων ένας αστυνομικός των ΜΑΤ. Ο νεαρός μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο όπου του έγιναν ράματα στα χείλια και επέμβαση στην κάτω γνάθο. Τα σοβαρά επεισόδια στη Λεωφόρο Λαβρίου ξεκίνησαν λίγο μετά τις 9 το βράδυ. Λίγη ώρα νωρίτερα είχε κυκλοφορήσει η φήμη ότι στην περιοχή του Οβριόκαστρου, όπου σχεδιάζεται η κατασκευή Χιτά, είχαν ήδη αρχίσει οι εργασίες των χωματουργικών μηχανημάτων. Οι κάτοικοι της Λαβριωτικής που αντιδρούν στην κατασκευή κομματερής συγκεντρώθηκαν σε αίτηση διαμαρτυρίας στην κεντρική λεωφόρο και επιχείρησαν για ακόμη μια φορά να κινηθούν προς την επίμαχη περιοχή που φρουρείται από ισχυρή αστυνομική δύναμη. Τα επεισόδια ξεκίνησαν στο σημείο της Λεωφόρου Λαβρίου όπου υπάρχει ο δρόμος που οδηγεί στο Οβριόκαστρο και φρουρείται από την αστυνομία. Στις βόμβες Μολότοφ οι αστυνομικοί απάντησαν με δακρυγόνα, ενώ για ακόμη μια φορά στην επιχείρηση της αστυνομίας συμμετείχε και το ειδικό όχημα που εκτοξεύει νερό με πίεση και χημικά για την αντιμετώπιση διαδηλωτών. Ναι.